παιδιά, εδώ ο Greek Blader και σήμερα θα πάμε να δούμε ένα στοιχειωμένο σπίτι, παιδιά, που είδα τώρα. Εδώ πέρα, περπατούσα, παιδιά, εδώ πέρα όπως βλέπετε στο δρόμο και είδα αυτό εδώ πέρα το στοιχειωμένο σπίτι, παιδιά. Είναι πάρα πολύ τρομακτικό και έχω ακούσει κάτι φήμες για ένα στοιχειωμένο σπίτι σε αυτή την λεωφόρο, στη συγκεκριμένη λεωφόρο. Οπότε, παιδιά, τώρα θα πάμε να το ελέγξουμε με είναι όντως στοιχειωμένο, παιδιά, γιατί έχουν ακουστεί φήμες ότι ένα παιδάκι έχασε τη ζωή του για κάτι βλακίες, παιδιά. Δεν είμαι σίγουρος, βέβαια. Θα πάμε να το ελέγξουμε σήμερα μαζί. Είμαι πολύ τρομαγμένος. Γι' αυτό πάμε να το κάνουμε γρήγορα, γιατί, παιδιά, τι ακούγεται έτσι? Τι ακούγεται έτσι? Μπρο, είναι κανένας μέσα? Ακούγεται κάτι, παιδιά. Παιδιά, δεν ξέρω, έχω αμφιβολίες άμα θα μπω. Αλλά θα το κάνω επειδή, παιδιά, είμαστε... Σας το υποσχέθηκα ότι θα πάμε να το δούμε τώρα που το είδα. Παιδιά... Τι ακούγεται έτσι? Είναι κανένας εδώ? Πω, τι κάνει αυτή η κάρεκλα εδώ πέρα? Ωρε φίλε. Ωρε, μια καρέκλα. Παιδιά, γιατί υπάρχει μια καρέκλα εδώ? Ω φίλε, γιατί ήρθα μόνος μου, ρε μπρο... Κάτι είδα να ακούγεται. Κάτι είδα να ακούγεται. Παιδιά. Τι ήταν αυτό, παιδιά? Δεν ξέρω, παιδιά, κάτι όντως είδα να ακούγεται εκεί πέρα. Ελπίζω να... Ωραία. Ποιος το κάνει αυτό? Δεν είναι αστείο. Σας παρακαλώ. Ποιος το κάνει αυτό? Χριστέ μου. Άμα είναι φάρσα έτσι και... Μπορεί να είναι καμιά φάρσα από κάνα 5χρονο, ρε παιδί μου, περιμένετε. Άκου, άμα είναι φάρσα, έτσι και θα πάω στους γονείς σου. Δεν μπορώ εδώ μέσα. Πώς ήρθε εδώ η καρέκλα? Πώς βρέθηκε εδώ η καρέκλα? Παιδιά, εδώ δεν ήταν η καρέκλα. Εδώ ακριβώς δεν ήταν η καρέκλα. Πώς βρέθηκε εδώ? Παιδιά, τι φάση? Κάτι υπάρχει εδώ πέρα, δεν είμαι σίγουρος. Ποιος ήταν αυτός? Ποιος ήταν αυτός, παιδιά? Τον είδατε? Το είδατε αυτό? Κάποιος έφυγε. Παιδιά, θα κλείσω τώρα, επειδή έχω φρικάρει τώρα, παιδιά, πρέπει να κλείσω. Αυτά από τον Greek Blader. Και παιδιά, αυτά, αντίο. Μπορεί να πάμε και μια μέρα το βράδυ, να ξέρετε, bye.